Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα δοκιμάσουμε διάφορα φαγητά και μαζί έχουμε και την ξαδέρφη μου. Γεια σας! Ωραία. Με ποιο θέλεις να ξεκινήσουμε πρώτα? Για αρχή λέω να ξεκινήσουμε με κάτι κακό. Ας ξεκινήσουμε με τα noodles που έχω δει ότι είναι πολύ καυτερά. Για να Θα πάρω το μπλε, οπότε βλέπω είναι πολύ καυτερό. εγώ θα πάρω το μοβ. Εσένα είναι λίγο πιο καυτερό. Πολύ λίγο. Όχι, θα πάρω Πάρ' το ροζ, να είναι για πιο να είναι extreme. καυτερή. Ναι. Ωραία. Είσαι έτοιμη? Ναι. Λοιπόν, Ωραία. Αγχώνομαι λίγο. Ωραία. Είναι καυτερό. Έχω καεί πάρα πολύ. κι εγώ, νερό. Ηρέμησα. Καλύτερα. Ωραία. Για λίγο δευτερόλεπτα είναι. Μετά σου φεύγει λίγο. Μετά σου φεύγει. Σε αυτό θα το βάλω ένα 2 στα 10. Λοιπόν, για αρχή λέω να ξεκινήσουμε με τα noodles και μετά να προχωρήσουμε στα άλλα. Ναι. Πόσο το βάζεις? Εγώ ένα 2 στα 10. Εγώ ένα 3 στα 10. Σου άρεσε η γεύση του? Μ' άρεσε, απλά ήταν πάρα πολύ καυτερό. Εμένα μου άρεσε και το απ' έξω του, λίγο το τεβερτήρισμα μου άρεσε πολύ. Τώρα λέω να πάρουμε. Όχι αυτό, κάτσε. Αυτά τα δύο. Ναι. Τι θέλεις? Εγώ θα βάλω αυτό για καλό. Εντάξει. Βάλεις το κοντινό. Εντάξει, Ωραία. δεν είναι τόσο καυτερό αυτό. Ωραία. Πιστεύω θα καείς. Και λίγο. Λίγο. Εσύ. Ναι. Αυτό ήταν το πιο καυτερό. Έχω φάει. Ωραία. Τώρα Ωραία. Τώρα ποιο θα διαλέξεις? λέω να πάρουμε αυτά τα δύο noodles. Ωραία. Φαίνεται Αυτά. πολύ ωραία. Νομίζω πως τα από μέσα είναι πολύ. Είναι ήδη έτοιμα. Και εγώ, για να δω λίγο. Είναι τέλεια. έτοιμα. Για να δοκιμάσουμε. Τους βάζω 8 στα 10. 9. 9,5 στα 10 γιατί μ' άρεσε. Αλλά δεν μ' άρεσε και πάρα πολύ γιατί ήταν λίγο κάπως. Εμένα θα μ' άρεσε που είχε πάλι αυγό μέσα. Ναι, για μένα γι' αυτό. Ωραία. Ωραία. Τώρα με ποιο άλλος να ξεκινήσουμε? Λέω να πάμε στα κακά και μετά στα καλύτερα. Ωραία. Οπότε ξέρεις. Περίμενε. Ας πάμε εδώ. Όχι, αμάν. Το χειρότερο. Αγχώνομαι λίγο γιατί πιστεύω πως αυτό θα είναι 100% χάλια. Κι εγώ. Πάμε να Ωραία. δοκιμάσουμε. Άνοιξε το. Για να δοκιμάσω. Είναι χάλια. Λοιπόν, μείον 1 στα 10. Μείον 100. Είναι απέσιο. Τώρα λέω να δοκιμάσουμε τα γκουράκια. Ωραία. Ωραία φαίνεται πάντως. Ναι, έχουν βάλει και πάνω τι έχουν βάλει. Τέλος πάντων, δεν βλέπω. Νομίζω είναι πάπρικα. Μπορεί. Ωραία, ας τα δοκιμάσουμε. Κοίταξε, εγώ θα του βάλω ένα 8,5 στα 10 γιατί ήταν πολύ ωραίο σαν γεύση. Εγώ θα του βάλω Και ένα έτσι όπως 8 ήταν. στα 10. 8 στα 10. Ναι. Τόσο λίγο. Ναι, δεν ξεδρελάθηκε. Οκ. Τώρα ξέρω τι να πάρουμε. Τι? Λοιπόν, είναι εδώ πάνω και δεν φαίνεται και ό,τι καλύτερο. Τα πατατάκια. Πατατάκια Πατατάκια με με κρεμμύδι. Πατατάκια είναι με κρεμμύδι. Με γεύση σκόρδου είναι. Σκόρδο είναι τελικά. Ναι. Ωραία, θα δοκιμάσουμε. 1, 2, 3. Δεν το περίμενα. Πολύ ωραία, μ' άρεσε. Ναι, όντως. Θα το βάλω ένα 7,5 στα 10. Αλλά ήταν ωραία, δεν το περίμενα. Εγώ είναι 8 στα 10. Οκ, μια χαρά. Τώρα ξέρω τι να δοκιμάσουμε. Ποια? Λέω να πάρουμε κάτι απλό για αρχή. Λέω να πάρουμε σοκολάτα. Αλλά λένε πως αυτή είναι πολύ πικρή, γι' αυτό την πήρα. Για να δούμε. Είναι πολύ πικρή. Όντως, είναι... Καλά, θα του βάλω ένα 6 στα 10. 6,5. 6,5, ωραία. Τώρα, τα έχουμε εδώ μπροστά μας. Λέω να ανοίξουμε τα μότσι. Για άνοιξέ τα. Wow. Ωραίο. Λοιπόν, πολύ ωραίο και μέχρι και το απ' έξω μου άρεσε πάρα πολύ. Ποιο θα πάρεις? Θα πάρω αυτό το μότσι.
Εγώ θέλω να πάρω αυτό επειδή νομίζω ότι είναι γεύση βανίλια. Ωραία, εγώ πιστεύω να είναι γεύση φράουλα. Ναι, Ναι. καλά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι φανταστικό. Κάτσε να πάρουμε και ένα ακόμα. Θα πάρουμε γεύση σοκολάτα. Ωραία, εγώ θα πάρω μια γεύση blueberry. Μμμ, Πολύ καλό ωραίο, είναι, αλλά αλλά- προτιμώ τη φράουλα. ναι. Ωραία, αυτό ποιος θα το πάρει τώρα το πράσινο. Ας το αφήσουμε. Θα το φάω εγώ. Πάλι καλά που δεν το έφαγες, είναι πολύ χάλια. Ευτυχώς. Είσαι η γεύση, πώς το λένε, μέντας. Ω, τώρα ξέρω τι να κάνουμε. Γλυφιτζούρια. Ναι, ωραία, θα πάρω, έχω δει το μπλε θα πάρω. Εγώ θα πάρω ένα ροζ. Ωραία. Ουο, πολύ ωραίο, αλλά και πολύ ξινό. Ναι. Μέσα νομίζω έχει τσίχλα. Αλήθεια. Ωραία, εμένα δεν είχε. Αλλά είναι πάρα πολύ Ωραία, ξινό. θα πάρω αυτό εδώ. Κι εγώ. Αηδία, να σου πω τι είχε. Τέλειο, γεύση φράουλα. Εμένα το πράσινο δεν μ' άρεσε καθόλου. Να σου πω γιατί. Γιατί. Είχε μέσα αυτό το σιρόπι που έχουν στα ματάκια ζελεδάκια που είναι πράσινο με γεύση μπρόκολο. Μην το πάρετε ποτέ, παιδιά, αυτό το γλυφτζούρι είναι χάλια. Ναι, δεν σας το προτείνουμε. Για να το λέω έτσι. Ωραία, θα Ναι, πάρουμε αυτά πατατάκια. εδώ. Ναι, κάτσε να το πάρω κι εγώ. Πατατάκια, potatoes, πατατάκια. Νομίζω αυτά είναι με ρίγανη. Όχι, είναι με τσατζίκι. Δεν ξέρω με τι. Θα Καλά. δοκιμάσω. Κι εγώ. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Α, καυτερά. Πάμε για τα καυτερά. Πω, πιστεύω πως εδώ θα καούμε. Υπερβολικά. Ωραία. Εντάξει, δεν καίει καθόλου, δηλαδή λίγο στο τέλος. Όχι ρε, δεν καίει σχεδόν ούτε λίγο δεν καίει. Καθόλου. Ωραία, ας δοκιμάσουμε και αυτά τα κλασικά. Αυτά είναι κλασικά, με εντάξει. το αλάτι, εντάξει. Α, μπάρες. Έχω βρει αυτές εδώ τις μπάρες. Είναι φανταστικές. Α, Α, Δεν είναι ακριβώς. το περίμενα για μπάρες. έκανες ένα μεγάλο λάθος σήμερα. Είναι ζελεδάκι. Είναι ζελεδάκι ας το πράσινο. δοκιμάσουμε. Σχήμα στεράκι. Ωραία. Ναι, όντως. Ναι. Ωραίο. Ωραίο, απλά είναι λίγο ξινό. Ναι. Ωραία. Αυτό είμαι 100% σίγουρη ότι είναι μπάρα. Κι εγώ. Ωραία. Εντάξει. Ας το δοκιμάσουμε. Ας το δοκιμάσουμε. Πιο πολύ μου κάνει για μπάρα ενέργειας. Ναι, και εμένα, αλλά δεν μου πολύ άρεσε. Ούτε και Γιατί εμένα αν τόσο. πας σε καμιά γυμναστική, ναι. Αλλά όχι, δεν το προτείνω για εσάς, παιδιά, μην το πάρετε. Ναι, ναι. Ας δοκιμάσουμε αυτά τα ζελεδάκια. Marshmallow. Τα έφαγα ήδη εγώ. Είναι marshmallow. Φάτα, είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Είναι ουρανιτόξο. Για να δούμε. Είναι πεντανόστιμο. Ωραία, τι λες να πάρουμε τώρα Αυτά νομίζω είναι σετ με τα marshmallow. Wow, ας τα Είναι δοκιμάσω. ζελεδάκια σκουλίκια, πολύχρωμα. Για να δούμε. Α, πολύ νόστιμα είναι. Ωραία, έχουμε βρει αυτές τις ξηρές μπανάνες. Από ξηραμένες Αποξηραμένες μπανάνες. μπανάνες, ναι, κάτι τέτοιο. Ναι, Σαν λεμόνιας. Κάτι τέτοιο. Ναι, σαν λεμόνι μοιάζει. Αυτό θα το βάλω Αηδία. ένα... Ούτε, δεν θα το βάλω τίποτα, 0 στα 10. Εγώ ένα Αυτά τα γαριδάκια. 0 στα Δεν μου 10. αρέσουν πολύ τα γαριδάκια, να πω αλήθεια. Για να δω. Ας τα δοκιμάσω. Δεν μου πάρε. αρέσουν καθόλου, μου θυμίζει κάτι πολύ χάλια. Ούτε και εμένα. Ωραία, Με γεύση γαρίδα. χαρίδα. Χαρίδας. Εμένα μου αρέσει με τη γεύση μου χαρίδα. μοιάζουν σαν κάτι πατάτες. Πατάτες Μου κάπως τηγανιτές. είναι- Ναι. Να το δοκιμάσω. Τέλεια. Είναι φανταστικά. Ωραία. Τι λες να δοκιμάσουμε αυτά τώρα. Ζελεδάκια νομίζω είναι αυτά. Για να δούμε. Ναι, και εγώ. Ζελεδάκια. Ωραία. Είναι από αυτά με τη πολύ ζάχαρη. Πολύ Είναι ξινά. Πολύ ξινά, ναι. Με γεύση Αυτά φράουλα. εδώ. Τέλεια. Είναι μπισκότα. Για να κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι, παιδιά. Άπειρο στο 10, είναι πεντανόσιμο. Δεν τρώγεται όμως, είναι πολύ σκληρό. Τώρα ξέρω τι θα κάνουμε. Ωραία. Τώρα αυτά τα έκανα επίτηδες, γιατί... Ταραραν. Ναι, φέρε... Για να το πάρω κι εγώ τώρα. Έλα μαζί μου. Ας τα βάλουμε στο φούρνο με προκυμάτων, με ζεσταθούμε. Για να δούμε τι θα Περιμένουμε. βγει. Έτοιμα. Φαίνονται πολύ νόστιμα. Τι φάση εδώ. Ναι. Τέλος πάντων. Γιατί πήρες τόσα πολλά τέτοια.
Να είναι βλακία. Δεν μοιάζει μόνο τώρα. Ας το δοκιμάσουμε. Τέλεια, 10 στα 10. Φανταστικά. Και ξεχάσαμε αυτό εδώ. Δεν το ξεχάσαμε, το αφήσαμε για το τέλος βασικά γιατί είναι το καλύτερο. Ναι, ας Από ό,τι ανοίξουμε. νομίζουμε. Oh my god. Ωραία. Ποια φιγούρα θέλεις να πάρεις σπίτι σου? Εγώ θέλω τη ροζ. Ωραία, εγώ θα πάρω το βιβλίο. Αυτά Ναι, τώρα, πολύ ωραία. αυτά τώρα τρώγονται. Όχι. Αλλά Ναι, ας αυτά. πάρουμε. Ωραία, Τρώγονται σκέφτομαι αυτά. να πάρω. Ωραία, θα πάρω ένα μπλε. Πού είναι το μπλε? Έχει κι άλλο μπλε νομίζω. Ναι, αλλά πού πήγε? Άντε πάρε αυτό. Θα πάρω ένα ροζ. Να το. Όχι. Ναι, κάπου πήγε τώρα, αυτό δεν πειράζει. Α, είναι πολύ ωραίο το ροζ. Πάρτε και το άλλο. Το μπλε δεν είναι πολύ ωραίο. Είναι χάλι. Εμένα το ροζ μου αρέσει Ωραία. πάρα πολύ. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας παιδιά!